Ήρθαμε σήμερα μαζί με τον βουλευτή τον κύριο Μπάρκα για μια περιοδία στα νοσοκομεία της Πρέβεζας και θα συνεχίσουμε και στη Λευκάδα. Το νοσοκομείο της Πρέβεζας, για να το ξεκαθαρίζω από την αρχή, γιατί άκουσα κάποια αιτήματα από τους εργαζόμενους μέσα και από τους φορείς που συναντήθηκα, είναι νοσοκομείο που θα συνεχίσει να λειτουργεί. Εμείς μόνο ανοίγουμε, δεν κλείνουμε νοσοκομεία, όπως το δείξαμε και στη Σαντορίνη, που είναι το νοσοκομείο που άνοιξε για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια. Το νοσοκομείο της Πρέβεζας έχει ενισχυθεί και θα ενισχυθεί εντός του έτους με συνολικά 22 άτομα προσωπικό και παραϊατρικό και γιατρούς. Ήδη έχουν αναλάβει υπηρεσία 6 επιτουργικοί γιατροί από τον Οκτώβριο και μετά. Υπογράψαμε άλλους 2 επιτουργικούς γιατρούς που καλύπτουν κενά του μικροβιολόγου και του ορθοπαιδικού. Υπάρχουν 3 μόνιμες θέσεις γιατρών. Υπάρχει προσωπικό που έρχεται από την προκήρυξη των 585 ατόμων του επιτουργικού προσωπικού, από τις θέσεις των μονίμων της 4K και 5K. Και από το μεγάλο πρόγραμμα που κάνει το Κερνό για την αντιμετώπιση των δομών φιλοξενίας προσφύγων, που και εκεί ενισχύεται εμέσως και αυτή η δομή με άλλα 5 άτομα ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Θα ενισχύσουμε το νοσοκομείο όσο χρειαστεί και ήδη ο ΕΟΠΗ και από το νοσοκομείο, όπως και όλα τα νοσοκομεία στη χώρα, για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια έδωσε 76 εκατομμύρια ευρώ χρηματοδότηση μαζεμένη και δίνει και άλλα 76. Και ο σκοπός μας είναι μέχρι τέλος του χρόνου, για πρώτη φορά στα χρονικά, ο ΕΟΠΗ να υλοποιήσει την κάθε χρόνο δέσμευσή του να χρηματοδοτεί τα νοσοκομεία που μέχρι τώρα δεν γινόταν και να φτάσουμε σε ένα ύψος περίπου 500 με 600 εκατομμύρια ευρώ πέρα από τη χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό. Υπάρχει ένα αίτημα για ενίσχυση περίπου 110 με 120.000 ευρώ από τον κρατικό προϋπολογισμό του προϋπολογισμού του νοσοκομείου, το οποίο πιστεύω θα υλοποιηθεί. Έχουμε τη δυνατότητα αυτή. Μας ενημέρωσαν για μια σειρά από προβλήματα που έχουν να κάνουν με την τεχνική υπηρεσία που υπάρχει έλλειψη προσωπικού και πιστεύω ότι στην προκήρυξη των 1.200 ατόμων, που είναι πέρα και ξέχωρη από τα 1.538 άτομα, θα μπορέσουμε να καλύψουμε κάποια πράγματα και για τις ανάγκες του προσωπικού της Πρέβεζας, γιατί αυτή η προκήρυξη όσον αφορά το νοσηλευτικό προσωπικό θα είναι μόνο για Αθήνα, Θεσσαλονίκη, τα οποία έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα τα νοσοκομεία εκεί, και για να μπορέσουμε και να καλύψουμε και αιτήματα μετατάξεων. Κάποιοι άνθρωποι έχουν κάνει και αυτούς τους νοσηλεύτες από χρόνια, αλλά επειδή δεν είχαν βάρβα στην κορώνη δεν υλοποιούνται. Και μέσα στη Θεσσαλονίκη θα υπάρξουν μια σειρά από ανακοινώσεις από τον Πρωθυπουργό, διότι είναι πολιτική μας επιλογή η στήριξη και η αναβάθμιση του δημόσιου συστήματος υγείας. Θα υπάρξουν μια σειρά από σοβαρές ανακοινώσεις που έχουν να κάνουν τόσο με την οργάνωση για πρώτη φορά της πρωτοβάθμιας περίταψης, που ήδη υπάρχει έτοιμο σχέδιο, θα χρηματοδοτηθεί από τους φόρους του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου, περιλαμβάνει και τις φορείς της Πρέβεζας, της Άρτας και τις άλλες πόλεις της Υπήρου, για τον αστικό ιστό μιλάμε, την πρωτοβάθμια στις πόλεις, όσο και την χρήση χρημάτων από τα έσοδα του διαγωνισμού για τις άδειες, τα οποία θα κατευθυνθούν για την ενίσχυση και της υγείας. Ό,τι χρειαστεί θα είμαστε δίπλα στη νέα διοίκηση. Υπάρχει ένα αίτημα το οποίο θα το καλύψουμε μετά που θα μας καταθέσουν προϋπολογισμό από το αποθεματικό του Υπουργείου Υγείας για την επισκευή και την αναβάθμιση κτηριακά του χώρου των χειρουργείων και είναι σε εξέλιξη από ό,τι μαθαίνω και ένα πρόγραμμα της ενεργειακής αναβάθμισης το οποίο θα χρηματοδοτηθεί από το γενικότερο πρόγραμμα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και του ΕΣΠΑ. Το νοσοκομείο στην Ελλάδα θα το επισκεφτείτε στην συνέχεια εκεί για το καινούριο νοσοκομείο μιλάω. Το καινούργιο νοσοκομείο τελειώνει. Ένα λόγο που πηγαίνω είναι και αυτό, να δω σε τι κατάσταση ακριβώ βρίσκεται και να έχουμε ένα συγκεκριμένο χρονικό ορίζοντα που θα παραδοθεί και θα παραλυθεί το έργο, για να δούμε και τα κόστη τη μετακίνηση και το χρονοδιάγραμμα τη μετακίνηση του νοσοκομείου. Και βέβαια θα υπάρξουν και εκεί πέρα συγκεκριμένε ανακοινώσει σε σχέση με την ενίσχυση και αυτό το νοσοκομείο, όπω και όλα τα νοσοκομεία στη χώρα από τον Οκτώβριο του 2015 και πέρυσι, έχουν ενισχυθεί και θα είναι επιταχυνόμενος αυτός ο ρυθμός ενίσχυσής τους βασικά με προσωπικό και την αναγκαία και ορθή χρήση των πόρων που έχουμε κάνει μια επιλογή και έχουμε αυξήσει σε σχέση με το 2014 πάνω από 300 εκατομμύρια ευρώ την κρατική χρηματοδότηση προς τις δημόσιες νοσηλευτικές μονάδες της χώρας. Ενδεχόμενο στη λειτουργία των δύο νοσοκομείων Πρέβεζας και Λευκάδας υπάρχει, δεν υπάρχει. Πράγμα. Ενδεχόμενο στη λειτουργία των νοσοκομείων Πρέβεζας. Εντάξει, θα δείτε. Έχουμε κληρονομήσει μια πολύ βαριά αμαρτία. Πολύ βαριά αμαρτία. Το προηγούμενο διάστημα, για λόγους λιτότητας και χατζαρώματος και καταβαράθρωσης, να το πω έτσι, της δημόσιας υγείας, οι προκάτοχοι μας στον χώρο της υγείας προχώρησαν σε μια σειρά από ενοποιήσεις και λειτουργικές διασυνδέσεις νοσοκομείων, οι οποίες δεν λειτουργήσαν.
Δεν προσέφεραν τίποτα. Το μόνο που προσέφεραν ήταν το μεγάλο ψάρι να φάει το μικρό, πιθανά, το λέω σχηματικά, με την έννοια ότι επειδή υπήρχε πάγωμα διορισμών τα προηγούμενα χρόνια, γιατί επαναλαμβάνω, είναι η πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια που γίνονται προκηρύξεις μόνιμου προσωπικού. Έτσι. 1985, 1538, 1200 σε λίγο, 760 γιατροί, άλλες 2000 που θα ανακοινωθούν τις επόμενες μέρες. Λοιπόν, αυτό που έγινε ήταν ότι πρακτικά τα νοσοκομεία δεν υπήρξε κάποια οικονομία κλίματος σοβαρή, ίσα-ίσα που δημιούργησε τρομερά μεγάλες δυσλειτουργίες αυτό το πράγμα και στις νησιωτικές περιοχές και στις υπηρετικές περιοχές. Δεν νομίζω ότι θα συνεχίσουμε εμείς ένα πείραμα το οποίο απέδειξε ότι απέτυχε. Αυτή η ιστορία. Διότι, να το πω έτσι με ένα παράδειγμα. Είναι άλλο πράγμα να ενοποιήσεις ένα νοσοκομείο που έχει 200 κλίνες με τρία μικρότερα που για λόγους του παρελθόντος είχαν φτιαχτεί, το οποίο είχε 30 και 40 κλίνες ή 15 κλίνες, ας πούμε, κλπ. Εκεί το δέχομαι. Αλλά να ενοποιήσεις δύο νοσοκομεία που έχουν την ίδια δομή, τον ίδιο αριθμό κλινών, να μιλήσω για εδώ, να μιλήσω για την Κοζάρη και την Τολεμαίδα. Αυτή η διασύνδεση δεν επέφερε τίποτα. Μεγάλωσαν καυγάδες. Ουσιαστικά πρέπει να ενισχύσει αυτές τις δομές, να αναπτύξει κάποια πράγματα πιθανά το ένα προς μια κατεύθυνση, το άλλο προς κάποια άλλα, ίσως κάποιες πιο ειδικές μονάδες κτλ. Και να, η συλλειτουργία να έχει να κάνει με τη συμπλήρωση κάποιων ειδικοτήτων, ας πούμε, που μπορεί το ένα νοσοκομείο να έχει πιο πολύ και το άλλο λίγο. Αλλά οι βασικές ειδικότητες και οι βασικές κλινικές πρέπει να καλύπτονται σε επίπεδο νομού και τοπικής περιφέρειας. Δεν αποκλείεται δηλαδή στην λειτουργία τμήματων, ας πούμε, καρδιολογική κλινική. Όχι, δεν είναι στο σχεδιασμό μας αυτό το πράγμα. Δεν είναι στο σχεδιασμό αυτό το πράγμα. Διότι, κοιτάξτε, το σύστημα υγείας έχει συγκροτηθεί με βάση ένα χωρικό προγραμματισμό που αντιστοιχούσε στις έδρες των νομών των περιφερειακών ενωτήτων που έχουμε τώρα κτλ. Λοιπόν, έτσι έχει δομηθεί το σύστημα, έτσι έχει δομηθεί και η σχέση με τα κέντρα υγείας. Καλά, έχει γίνει και ένα μεγάλο πελατειακό παραμάγαζο αυτό το πράγμα, έτσι. Έχει σαν 10 χιλιόμετρα σε κάποιες περιοχές. Κέντρα υγείας κτλ. Φτιάχναμε και ένα έργο και το φυτέυαμε κτλ. Λοιπόν, τώρα αυτά αλλάζουν στον προγραμματισμό της πρωτοβάθμιας, αλλά ουσιαστικά η κεντρική ιδέα είναι ότι οι βασικές ειδικότητες, και μιλάω για παθολογία, για χειρουργική, για καρδιολογία, για αναισθησιολογικό τμήμα, για ορθοπαιδική, για ουρολογία, αυτές πρέπει να είναι αυτόνομα αναπτυγμένες σε κάθε νομό. Από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται πάντα με το χειρουργό. Έτσι. Δεν θέλει κάθε νησί τον νοσοκομείο του, γιατί δεν είναι και ο αριθμός των περιστατικών. Σε κάθε, γι' αυτό υπάρχει και η λογική της δευτεροβάθμιας και της τριτοβάθμιας. Έτσι. Θες σε κάθε υγειονομική περιφέρεια, και βέβαια και η υγειονομική περιφέρεια αυτή που υπάρχει έκτη, δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Είναι ένα πράγμα το οποίο είναι από τη Σαγιάλα μέχρι την Ελαφώνηση, ας πούμε, το οποίο δεν είναι λειτουργικό. Απλά το παραλάβαμε, το ισορροπούμε και προγραμματίζουμε το διαχωρισμό του, ας πούμε. Που ουσιαστικά πρέπει να έχεις στις έδρες των νομών σοβαρές νοσηλευτικές μονάδες και στην έδρα της περιφέρειας το νοσοκομείο, το τριτοβάθμιο, το οποίο θα καλύπτει αυτά που δεν μπορούν να καλύψει τη δευτεροβάθμια περιφέρεια. Αυτή είναι η λογική. Και αυτή θα ενισχύσουμε. Σε τα κέντρα υγείας του νομού Πρέβεζας υπάρχει κάποια. Προσπαθούμε και να ενισχύουμε και από τις προσλήψεις που γίνονται μέχρι τώρα. Ακόμα και από το διαγωνισμό του ΑΣΕΠ του 98, χωρίς να παίρνουν τον κόσμο και τα λοιπά, και από τις προκήρυξεις που γίνονται τώρα και η προκήρυξη που βγήκε και στους 760 γιατρούς, ένα μεγάλο κομμάτι πάει και προς την πρωτοβάθμια περίθαλψη, ακριβώς γιατί και αυτά είχαν αφαιθεί στην τύχη τους. Υπάρχει ένας συνολικός ανασχεδιασμός της πρωτοβάθμιας τώρα και επειδή είχε ανακοινωθεί 19 φορές, την 20η θέλουμε να την κάνουμε, που ουσιαστικά θα επεκταθεί η πρωτοβάθμια και στις πόλεις, όχι σε 4 δήμους. Πιλωτικά που λέγαμε, εξασφαλίσαμε πόρους από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο και τις περιφέρειες. Υπάρχει το καταρχήν ok από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Το τελικό σχέδιο που φτιάχτηκε θα κουβεντιαστεί τις επόμενες μέρες από την προσωπία του Υπουργείου Υγείας στην έδρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες για να πάρουμε το τελικό ok και που ουσιαστικά προβλέπει την ανάπτυξη 300 δομών, 310 τοπικών μονάδων υγείας σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Με μια προσπάθεια να καλύψουμε καταρχήν περίπου 2.350.000 αστικό πληθυσμό. Τα κέντρα υγείας που υπάρχουν, είναι σαφές ότι ορισμένα έχουν χτιστεί και είναι καθαρά απελατειακούς και ψηφοδελικούς λόγους του παρελθόντος. Δεν θα τα γκρεμίσουμε, είναι προφανές αυτό το πράγμα. Και αλλά θα τα εντάξουμε σε ένα συνολικό σχεδιασμό και εφημέρευσης και κάλυψης της πρωτοβάθμιας περίθαλψης των περιοχών τους. Γι' αυτό θα ακούσετε και κάποια πράγματα τις επόμενες μέρες. Δεν μπορώ να τα αφήσω. Ευχαριστώ πολύ.
το επικουρικό προσωπικό του νοσοκομείου πληρώνεται από τον προπολογισμό του νοσοκομείου. Πληρώνεται από τα ίδια έσοδα. Από όσα ίδια έσοδα θεωρούνται και τα νοσήλια του νοσοκομείου ή οι παρακλινικές εξετάσεις από τον ΕΟΠΗ. Και ο ΕΟΠΗ ήδη χρηματοδότησε τα 76,5 εκατομμύρια ευρώ που έδωσε τα νοσοκομεία όλης της χώρας. Πρακτικά ήταν το άρθρισμα των ποσών που είχαν βάλει όλα τα νοσοκομεία με την τέταρτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού τους του Ιουνίου ως δαπάνη μισθοδοσίας επικουρικού προσωπικού. Ξεκινήσαμε με 60 εκατομμύρια ευρώ πανελλαδικά δαπάνη μισθοδοσίας, αυτή τη στιγμή του επικουρικού προσωπικού, είτε ιατρικού είτε λοιπού προσωπικού. Αυτή τη στιγμή είμαστε στα 76.400. Εγώ υπολογίζω ότι θα πάμε γύρω στα 80-82 μέχρι τέλος της χρονιάς, γιατί πρακτικά ικανοποιούμε όλα τα αιτήματα που μας έρχονται, είτε από τη δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια, είτε από την πρωτοβάθμια περίδαψη, για την κάλυψη άμεσα αναγκών με επικουρικό προσωπικό. Και αυτός είναι και ο λόγος που δώσαμε και την παράταση σε επικουρικό προσωπικό, είτε λοιπόν είτε γιατρούς που είχαν διοριστεί τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε δεν τίθεται θέμα με το. Όχι, δεν τίθεται θέμα, ήδη τα έδωσε τα χρήματα και θα δώσει και άλλα και δεν υπάρχει πρόβλημα κάλυψης πιστώσεων για αυτό το πράγμα. Είπατε πριν ότι τον επόμενο καιρό, τον επόμενο χρόνο θα ανοίξει το νοσοκομείο της Λευκάδας. Μιλώντας πριν τον κύριο Γκέιλ, τον εργαζομένο, μας είπε ότι το νέο νοσοκομείο της Λευκάδας χρειάζεται γύρω στα 400 άτομα προσωπικό. Αυτή τη στιγμή το πάρον νοσοκομείο της Λευκάδας λειτουργεί με 100 άτομα προσωπικό. Η Πρέβεζα εδώ είναι γύρω στα 250 άτομα. Θέλει ο πρεβεζάνικος λαός να γνωρίζει εάν θα το κλείσετε αυτό το νοσοκομείο ή θα το συγχωνεύσετε με την Λευκάδα και πού θα βρείτε αυτό το προσωπικό να λειτουργήσει το νέο νοσοκομείο της Λευκάδας. Τώρα, θυμίζει μια μαρτυρία που λέει αναγυρίζω από το στενό και πάω πάλι τον τόπο να μην σου βάλω αγάπη με τους γλώσσες των ανθρώπων. Λοιπόν, απάντησε. Σε κάθαρη δήλωση. Ναι, αλλά πριν νομίζω ξεκίνησα. Το να επαναλάβω. Όχι, δεν έβαλα σαν τσακό, εσύ το πήγες γύρω-γύρω όλοι. Λοιπόν, είπα, εμείς μόνο ανοίγουμε, δεν κλείνουμε. Εξήγησα και τη λογική. Μα συγχωρεύει άλλη λέξη. Να σου πω κι άλλη μαγνά. Την παρτινάδα δύο φορές δεν θέλω να τη λέει. Γιατί θα ρούν οι κοπελίες που σου άρεσε να γατέλει. Απάντησα πριν. Για τον νέο νοσοκομείο. Για να αναπτύξουμε τις κλίνες του νοσοκομείου με βάση το προσωπικό που υπάρχει, μιλώντας για τη Λευκάδα, για αυτό που με ρωτάς, για να απαντήσω στο μόνο κομμάτι το οποίο δεν είχα απαντήσει πριν, θα ανοίξουμε τις κλίνες που μπορούμε να ανοίξουμε το προσωπικό που υπάρχει και θα προβλέψουμε στις μελλοντικές προσλήψεις που θα είναι αρκετές, γιατί είναι πολιτική μας επιλογή να στηρίξουμε, μια ίσως πιο ιδιαίτερη ενίσχυση προκειμένου να αναπτυχθούν πιο πολύ τα νοσοκομεία. Επειδή υπάρχει εξαγγελία. Επειδή υπάρχει εξαγγελία για καινούργιο νοσοκομείο από τον προηγούμενο βουλευτή. Η δική σας θέση για νέο νοσοκομείο στην Πρέβεζα, γιατί υπάρχει και έντονο. Δεν είναι εποχή που δένουν τα σκυλιά με τα λουκάνικα. Αυτά τα δένανε στο παρελθόν. Αυτή τη στιγμή ισορροπούμε και ενισχύουμε τις δομές που υπάρχουν. Όταν ξανά έχουν οι καλοί καιροί, ξανά που.